πέφτουνε γρήγορα. Ο αγέρας ερχόταν από μακριά, μυρίζοντας βροχή και πόλεμο. Τα τρένα γεμάτα φαντάρους περνούσαν βιαστικά. Μόλις προφταίναμε πίσω τα τζάμια να τους δούμε. Μεγάλα σιδερένια κράνη κλείναν τον ορίζοντα. Γυάλιζε η άσφαλτος βρεγμένη. Πίσω από τα παράθυρα, καθαρίζοντας λίγα ξερά κουκιά, σωπαίναν οι γυναίκες. Και το βήμα της περίπολος έπαιρνε τη σιωπή από το δρόμο και από τον κόσμο τη ζεστασιά. Γύρισε λοιπόν τα μάτια σου να κοιτάξω τον ουρανό. Δώσ' μου τα χέρια σου να κρατήσω τη ζωή μου. Πόσο χλωμή είσαι, αγαπημένη μου. Σαν να χτυπούσε η πόρτα μας τη νύχτα. Η μητέρα σου, σέρνοντας τα χοντρά της τσόκαρα, πήγαινε να ανοίξει. Κανείς ξανά έλεγε. Ο αγέρας θα είναι. Εμείς σφιγγόμαστε ο ένας πλάι στον άλλον. Γιατί το ξέραμε αγαπημένοι μου, πως δεν ήταν ο άνεμος. Χιλιάδες άνθρωποι πεθαίναν έξω από την πόρτα μας. Κοίταξε πως ρήμαξε η γειτονιά μας, αγαπημένη μου. Ο άνεμος μπαινοβγαίνει μες στις καραμάδες των σπιτιών. Οι τοίχοι μου σκεύουνε, φουσκώνουν, ύστερα γκρεμίζονται. Πού πήγαν τόσοι γειτόνοι μας χωρίς να μας χαιρετήσουν, αφήνοντας μισοασβεστωμένο το πεζούλι τους, το χαμόγελό τους μισοτελειωμένο. Έτσι να στρίψει κανείς τη γωνιά και δεν τον ξαναβλέπουμε. Λέγαμε καλημέρα και πέφτει άξαφνα το βράδυ. Πού πάνε λοιπόν τόσα παιδιά? Και εκείνος ο ξανθός ομπρελάς που τραγουδούσε τα πρωινά ντουφεκίστηκε. Και ο περιπτεράς που μας άπλωνε τα ρέστα χαμογελώντας ντουφεκίστηκε. Και το παιδί που μας ζύγισε τα κάρβουνα, το θυμάσαι αλήθεια, ντουφεκίστηκε. Το καρότσι του αναποδιγυρισμένο σε μια γωνιά. Η αγαπημένη τους θα κοιτάει τώρα κατάματα τη νύχτα. Θα χώνει σαν σκυλί το πρόσωπο και θα μυρίζει το πουκάμισό τους. Και ο ταχυδρόμος που άνοιγε με τη φωνή του τα παράθυρα ντουφεκίστηκε. Πάρε λοιπόν το κόκκινο στόμα σου από κοντά μου, Μαριά. Κρυώνω. Σ' όλους τους τοίχους απόψε ντουφεκίζε τη ζωή. Αγαπημένη μου, σε αγαπώ πιο πολύ από ό,τι μπορώ να σου πω με λόγια. Θα ήθελα να πεθάνω μαζί σου αν κάποτε πέθαινες. Κι όμως, αγαπημένη μου, δεν μπορούσα πια να σε αγαπώ όπως άλλοτε. Κλείναμε πίσω μας την πόρτα και κρυώναμε. Κλείναμε τα παράθυρα και κρυώναμε πιο πολύ. Και καθώς γύριζα να δω τα μάτια σου, έβλεπα τα μάτια της γειτόνισσας που τη σκοτώσαν 4 παιδιά. Και καθώς άπλωνα να βρω το χέρι σου, ήταν σαν να κλέβα το ψωμί από τα χέρια των πεινασμένων. Μ' αγκάλιαζες, μα εγώ πάνω από τον ώμο σου κοιτάζα το δρόμο. Και όταν θέλαμε να μιλήσουμε, σωπαίναμε ξαφνικά. Αφού γκραζόμαστε από το ανοιχτό παράθυρο μακριά, το βήμα των μελοθανάτων. Πώς να ζεστάνει πια η κουβέρτα μας τόση παγωνιά. Πώς να μας προστατέψει η πόρτα μας από όλη αυτή τη νύχτα. Ανάμεσά μας ρίχναν οι άνθρωποι το μεγάλο νίσκιο τους. Τι θα απογίνουμε, αγαπημένοι? Αγαπημένοι μου, ακούς? Όχι, δεν είναι ο άνεμος, φτάνει από πιο μακριά. Θα λέγες πως χιλιάδες βήματα κατηφορίζουν στους δρόμους. Χιλιάδες αρβίλες που βροντάνε τα καρφιά τους πάνω στην άσφαλτο. Πού πάνε? Πώς μπορούν και φεύγουν? Πώς θα μπορούσα να ζήσω μακριά σου, αγαπημένη μου? Πώς να άναβα μια λάμπα αφού δεν θα ήταν για να σε δω? Πώς να κοιτάξω έναν τοίχο που δεν θα περνοδιαβαίνει ο ίσκιος σου? Πώς να κουμπίσω σε ένα τραπέζι που δεν θα κουμπάει στα χέρια σου? Μια φέτα ψωμί που δεν θα τη μοιραζόμαστε, πώς να την αγγίξω? Μα όσο πάει και μεγαλώνει αυτός ο θόρυβος, δεν έχει τόπο να κοιμηθείς. Γωνιά δεν είναι να καθίσεις. Όχι, δεν είναι ο άνεμος, φτάνει από πιο βαθιά.
Κόψε λοιπόν, αγαπημένη, το σεντόνι μας. Σκίσε το φόρεμά σου και βούλωσε τις χαραμάδες. Οι άνθρωποι ρίχνουν βιαστικά στον πόγο τους όλο το σπιτικό τους, γιατί όλο το σπιτικό τους δεν είναι παρά λίγο ψωμί, ένα ενθύμιο και η αγάπη τους στη ζωή. Ύστερα φιλιούνται και χάνονται μέσα στη νύχτα. Ύστερα μένουμε εμείς. Που μένουμε? Γιατί μένουμε? Πως θα άνοιγα μια πόρτα όταν δεν θα ήταν για να σε συναντήσω? Πως να διαβώ ένα κατόφλι αφού δεν θα είναι για να σε βρω? Όχι, δεν θα μπορούσα να ζήσω μακριά σου, αγαπημένη μου. Μα απόψε σε όλες τις γωνιές μας περιμένουν οι άνθρωποι. Δώσε μου μια στιγμή το στόμα σου και τίμασέ μου τον πόγο μου, Μαριά. Ήταν σαν να είχε πεθάνει και τελευταία ανάμνηση πάνω στη γη. Ο άνεμος έπαιρνε τις σκηνές μας, τις στείναμε και τις ξανάπαιρνε. Η ομίχλη περπατούσε κουτσένοντας πάνω στις πέτρες. Μεγάλα μαύρα σειρματοπλέγματα αμπαρώναν τον ουρανό. Βράδιασε σ' όλο το στρατόπεδο. Θέλαμε να κοιτάξουμε, μα όλο και βράδιαζε. Όλο και πιο πολύ μακρινό ο κόσμος. Θέλαμε να ακούσουμε, μα όλο και φύσαγε. Όλο και μας πλησίαζε του σκοπού το βήμα. Πού είναι λοιπόν ένα χαμόγελο να μας βεβαιώσει πως υπάρχουμε? Κοινή φωνή, που να είναι για να μην χαθούμε μες στη νύχτα. Θέλαμε να θυμηθούμε, μα είχαμε πολλούς νεκρούς να θάψουμε. Ύστερα τελείωνε η αγκαρία και χτυπούσε σιωπητήριο. Και τότε αρχίζανε τα κλεφτοφάναρα, τα αυτόματα, οι κραυγές. Άρχισε τότε ο φόβος. Απ' τα φυλάκια ακούγαμε στη νύχτα να φωνάζουν «Αλτ». Μα όλο και χτύπαγε η καρδιά μας και ξαναφώναζαν «Αλτ». Έλεγες πως θα πέθαινες. Ίσως να έχεις κιόλας πεθάνει. Τόση ήταν η νύχτα και η βροχή. Ο άνεμος, η πληγωμένη, όταν ένιωσες ξαφνικά ένα χέρι να ψαχουλεύει στο σκοτάδι και να σφίγγει το δικό σου χέρι. Κι ήταν σαν να έχει γεννηθεί η πρώτη ελπίδα πάνω στη γη. Τις μέρες μας τρελαίνει πάντα ο Μοτιάς. Οι πασάλεις πάνε στον αγέρα, θα έλεγες ξεθαμμένα κόκαλα. Εμείς κουβαλάμε μεγάλες πέτρες από το βουνό. Κουβαλάμε στην πλάτη μας τα μεγάλα αυλάκια από τις κοντακές. Το βράδυ καθόμαστε στη σκηνή και μπαλώνουμε τις φανέλες μας. Λέμε κανένα αστείο. Σκάβουμε με τα μάτια μας στον πάτο της καραβάνας και ξαφνιαζόμαστε που τα χέρια μας γίναν γερά σαν δυο χοντρές αρβίλες. Έξω στάθηκε μια στιγμή ο σκοπός και χασμουρήθηκε. Ο Πέτρος χαμογελάει καθώς σκίζει τη φόδρα του και δένει την πληγή μας. Ο γερομαθιός έχει δυο μάτια, ήρεμα και τρία σκοτωμένα αγόρια. Και ο Ηλίας λέει «Εγώ θα βρω τον τρόπο να παίξω φυσαρμόνικα». Έτσι λέει ο Ηλίας «Εγώ θα βρω τον τρόπο να παίζω φυσαρμόνικα». Και ας του έχουν κόψει και τα δυο χέρια. Ύστερα αλλάζουμε κουβέντα και νιώθεις πως δεν θα φτάνε ο κόσμος να χωρέσει τούτο το τρίπιο αντίσκηνο. Πως θα φτάνε όμως η καρδιά σου να χωρέσει όλο τον κόσμο. Και έτσι κάθε βράδυ η λάμπα έσβηνε τη μέρα μας. Και έτσι κάθε μέρα η βροχή σβήνει από το χώμα τα βήματά μας. Κάθε που παίρνουμε έναν σύντροφό μας, εμείς του ετοιμάζουμε τα ρούχα και του δίνουμε το χέρι μας. Ύστερα βάζουμε στην άκρη την καραβάνα του. Νυχτώνει. Γρήγορα που πληθαίνουν οι άδειες καραβάνες στη γωνία. Κάποιος θα θέλει να βήξει έτσι γιατί δεν ξέρει τι να πει, ενώ ένας άλλος στέκεται ώρα και κοιτάει τα χνάρια που αφήσαν τα παπούτσια εκείνου που πια δεν θα ξαναγυρίσει. Πως οι σύντροφοι, αλήθεια, κοντά στην ίδια λάμπα και στην ίδια ελπίδα, μπροστά στο ίδιο ψωμί και στον ίδιο θάνατο, την ώρα που κρυώναμε μας σκεπάσανε τα μάτια τους. Την ώρα που πεινούσαμε μας μοιράσανε την καρδιά τους. Και όταν ήταν να πεθάνουμε, αυτοί μας μίλησαν για τη ζωή. Τότε κι εμείς μπορέσαμε να πεθάνουμε.
Εκείνος ο σύντροφός μας είχε ένα καφετή σκούφο και μας τον φέρανε πληγωμένο την ώρα που βράδιαζε. Ώρα που η μάνα του θα ανάβει το λίχνο και θα τραγουδάνε οι γκρίλοι στους φράχτες της πατρίδας του. Τον είχαν μέρες βασανίσει. Καθώς του βγάλαμε τις αρβίλες, ήταν γεμάτες αίμα. Καθίσαμε κοντά του δίχως να μιλάμε. Σέρναμε τα δάχτυλα στο χώμα δίχως να μιλάμε. Μονάχα νιώθαμε να μας τρυπάει η καρδιά σαν ένα πυρούνι ξεχασμένο μες στη τσέπη του αμπέχονου. Τότε πήρε να βρέχει και νιώσαμε πως θα πέθανε. Εκείνος γύρισε και μας κοίταξε έναν. Στο καλό, Θωμά. Και αυτό που μας ζητάνε τα μάτια σου, σου το ορκιζόμαστε, Θωμά. Δεν θα προδώσουμε ποτέ τα μάτια σου. Και ξαφνικά, στα μάτια του συντρόφου μας που έφευγε τόσο απλά, ξανά βρίσκα τα μάτια σου, αγαπημένη. Ναι, αγαπημένη, μπορούσα πια και σε βρίσκα παντού. Άναβα τώρα τη λάμπα και έτρεμα όπως όταν την άναβα για σένα. Μοίραζα το ψωνί με το διπλανό μου σαν να το μοιραζόμαστε μαζί. Και καθώς άπλωνα να σφίξω ένα χέρι, έβρισκα το χέρι σου. Και καθώς έσκυβα να ακούσω μια φωνή, έβρισκα τη φωνή σου. Οι άνθρωποι που μας χώριζαν, οι ίδιοι τώρα σε ξανάδυναν σε μένα. Και σε έβρισκα μέσα στη σιωπή, σε ένα άστρο, στην απόφασή μας. Σε αυτό το ξεφτισμένο ημερολόγιο που μ' άφησε ο διπλανός μου πριν πεθάνει. Σε ένα παγούρι που το λιγοστό νερό του κελαϊδούσε σαν το γέλιο σου. Σε έβρισκα στα αναμένα μας τσιγάρα που φέγγαν στο σκοτάδι σαν τα δάκρυά σου. Σε βρήκα στην απελπισία μας, στην ελπίδα μας, σε ένα μισό κασκόλ. Τ' άλλο μισό το φόραγε ένα σύντροφο στην ώρα που του φετιζόταν. Σ' είχα ξαναβρει όλες τις νύχτες που δεν ήξερα αν θα σε ξαναδώ. Και όταν το βράδυ πλάγιαζα στο παγωμένο αντίσκηνο και άκουγα τη βροχή, ονειρευόμουνα και σε βρίσκα. Σε βρίσκα, αγαπημένη, στο χαμόγελο όλων των αυριανών ανθρώπων. Ναι, αγαπημένη μου, πολύ πριν να σε συναντήσω, εγώ σε περίμενα. Πάντοτε σε περίμενα. Σαν ήμουνα παιδί και με βλέπε λυπημένο η μητέρα μου, έσκυβε και με ρωτούσε «Τι έχεις, αγόρι?» Δεν μίλαγα. Μονάχα κοίταζα πίσω από τον ώμο της έναν κόσμο άδειο από σένα. Και καθώς πηγαινόφερνα το παιδικό κοντήλι, ήταν για να μάθω να σου γράφω τραγούδια. Όταν ακούμπαγα στο τζάμι της βροχής, ήταν που αργούσες ακόμα. Όταν τη νύχτα κοίταζα τα αστέρια, ήταν γιατί μου λείπανε τα μάτια σου. Και όταν χτύπαγε η πόρτα μου και άνοιγα, δεν ήτανε κανείς. Κάπου όμως μες στον κόσμο ήταν η καρδιά σου που χτυπούσε. Έτσι έζησα πάντοτε. Και όταν βρεθήκαμε για πρώτη φορά, θυμάσαι, μου άπλωσες τα χέρια σου τόσο τρυφερά, σαν να με γνώριζες από χρόνια. Μα και βέβαια με γνώριζες, γιατί πριν μπεις ακόμα στη ζωή μου, είχες πολύ ζήσει μέσα στα όνειρά μου, αγαπημένη μου. Θυμάσαι, αγάπη μου, την πρώτη μεγάλη μέρα μας. Σου πήγαινε αυτό το κίτρινο φόρεμα. Ένα απλό φτηνό φόρεμα, μα ήταν τόσο όμορφα κίτρινο. Οι τσέπες του κεντυμένες με μεγάλα καφετιά λουλούδια. Σου πήγαινε στο πρόσωπό σου ο ήλιος. Σου πήγαινε στην άκρη του δρόμου αυτό το τριανταφυλλένιο σύννεφο. Και αυτή η φωνή μακριά ενός πλανόδιου αγωνιστή σου πήγαινε. Έβαζα τα χέρια μου στις τσέπες, τα ξανάβγαζα. Βαδίζαμε δίχως λέξη. Μα και τι να πει κανείς, όταν ο κόσμος είναι τόσο φωτεινός και τα μάτια σου τόσο μεγάλα. Ένα παιδί στη γωνία τραγουδά για τις λεμονάδες του. Ήπιαμε μια στα δυο και αυτό το χελιδόνι που πέρασε ξαφνικά πλάι στα μαλλιά σου, τι σου είπε λοιπόν? Είναι τόσο όμορφα τα μαλλιά σου. Δεν μπορεί, κάτι θα σου είπε. Το ξενοδοχείο ήταν μικρό, σε μια παλιά συνοικία πλάι στο σταθμό, που μες στην αντιλιά κοιτάζαμε να μανουβράρουνε τα τρένα. Αλήθεια, εκείνη η άνοιξη, εκείνο το πρωινό,
Εκείνη η απλή κάμαρα της ευτυχίας. Αυτό το σώμα σου που κράταγα πρώτη φορά γυμνό. Αυτά τα δάκρυα που δεν μπόρεσα στο τέλος να κρατήσω. Πόσο σου πήγαιναν. Ήταν ζεστό το σπιτικό μας τότε. Χαρούμενη η λάμπα μας. Μεγάλος ο κόσμος. Απ' την κουζίνα μύριζε τηγανισμένο λάδι. Έσκυβα, αγάπη μου, και φιλούσα τα λευρωμένα χέρια σου. Τα χείλια μου γεμίζαν όλο αλεύρια. Σε φύλαγα ύστερα στο στόμα και γέμιζαν και τα δικά σου χίλια αλεύρια. Κοιτούσε ο ένας τον άλλον και γελούσαμε. Απ' το ανοιχτό παράθυρο μας καλησπέριζε η άνοιξη. Ένα κορίτσι αντίκρι τραγουδούσε. Πόσο ήταν όμορφο να ζει κανείς. Ύστερα ερχόταν η βροχή. Μα έγραφα σ' όλα μας τα χρωτισμένα τζάμια το όνομά σου. Κι έτσι είχε εξαστεριά στην κάμαρά μας. Κράταγα τα χέρια σου κι έτσι είχε πάντοτε ζωή, ουρανό και εμπιστοσύνη. Θυμάσαι που γονάτιζα τα βράδια και σου βγάζα τα παπούτσια. Πόσο με πίκραναν τα παπούτσια σου. Πάντοτε λυπημένα, φαγωμένα στις άκρες. Ίσως κιόλας να μπάζανε νερά, αγάπη μου. Μα δεν το έλεγες. Μόνο χαμογελούσες. Ύστερα έσκυβες σιωπηλή και μπάλωνε στο παλιό σακάκι μου. Ένα ανθισμένο κλονάρι μυγδαλιά σου γερτό λαιμό σου. Όχι λοιπόν, δεν θα σε πάρει από τα χέρια μου άνεμος. Μήτε η νύχτα. Κανείς δεν θα σε πάρει. Ακούς. Ήταν τότε που οι μέρες δεν ξέρανε την καταχνιά. Τότε που άδειαζε η δύση στην αυλή μας μια ποδιά γεμάτη ροδοδάφνες. Θυμάσαι ένα βράδυ που χτένιζα τα μαλλιά σου και εσύ με κοίταζες από τον καθρέφτη και κάτι σιγοτραγουδούσες. Τα μαλλιά σου είναι μαύρα όπως μια νύχτα. Στο στόμα σου ανασένει ολάκερη η άνοιξη. Στα χέρια σου για πάντοτε ακούμπησα την καρδιά μου. Τα μάτια σου. Τι να πω, αγάπη μου, για τα μάτια σου. Όταν τα μάτια σου είναι όμορφα σαν όλα μαζί του κόσμου τα τραγούδια. Όταν είναι μεγάλα τα μάτια σου σαν την πιο μεγάλη ελπίδα. Τα μάτια σου. Όταν χαμογελούσες ένα περιστέρι διάβαινε στη βραδιασμένη κάμαρα. Ένα σύννεφο χρυσό ταξίδευε στον ουρανό όταν χαμογελούσες. Όταν χαμογελούσες, ξεχνούσα τη στέγη που έσταζε, ξεχνούσα το τρίπιο πάτωμα. Έλεγα κιόλας, να μέσα από τις τρύπες του, όπου και να είναι θα φυτρώσουν μεγάλα κόκκινα τριαντάφυλλα. Όλα μπορούσαν να γίνουν στον κόσμο, αγάπη μου. Τότε που μου χαμογελούσες. Θυμάσαι εκείνη τη νύχτα που κοιτάζαμε όρους στον ουρανό. Σε νιώθα μέσα στα χέρια μου να τρέμεις. Αστέρια, μου είπα, κάντε την αγάπη μας λαμπερή. Κάντε την αγαπημένη μου χαρούμενη. Αστέρια μου, καλά μου αστέρια, κάντε εγώ και εκείνη να πεθάνουμε μαζί. Κι έτσι αυτή τη νύχτα είχαμε στη μέση των άστρων για πάντοτε παντρευτεί. Αν θα ήθελα να φιλήσω τα χέρια του πατέρα σου, της μητέρας σου, τα γόνατα που σε γεννήσανε για μένα. Να φιλήσω όλες τις καρέκλες που ακούμπησες παίρνοντας με το φόρεμά σου. Να κρύψω σαν φυλαχτό στον κόρφο μου ένα μικρό κομμάτι από το σεντόνι που κοιμήθηκες. Θα μπορούσα ακόμα και να χαμογελάσω στον άντρα που σε έχει δει γυμνή πριν από μένα. Να του χαμογελάσω που του δόθηκε μια τόσο ατέλειωτη ευτυχία. Γιατί εγώ, αγαπημένη, σου χρωστάω κάτι πιο πολύ από τον έρωτα. Εγώ σου χρωστάω το τραγούδι και την ελπίδα. Τα δάκρυα και πάλι την ελπίδα. Στην πιο μικρή στιγμή μαζί σου έζησα όλη μου τη ζωή. Ήξερες να δίνεσαι, αγάπη μου. Δεινόσουν ολάκερη και δεν κράταγες για τον εαυτό σου, παρά μόνο την έννοια αν ολάκερη έχεις δοθεί. Καθώς γδινώσουν, θρώιζαν τα φύλλα ενός δάσους μακρινού. Ο ουρανός ξαστέρωνε μόνο μιας καθώς γδινώσουνα. Σαν μια αγκαλιά άσπρα λουλούδια τα ισόρουχά σου πάνω στην καρέκλα. Και ύστερα τίποτα άλλο παρά η αγάπη μας.
Τίποτα άλλο παρά εγώ και εσύ. Τίποτα άλλο παρά οι δυο μας. Κι ούτε χτες, ούτε αύριο. Τίποτα άλλο παρά μόνο τώρα. Τίποτα άλλο παρά εγώ και εσύ. Τώρα, τώρα, μαζί. Τώρα μαζί. Πάντα μαζί. Οι δυο μαζί. Σε σκέπαζα ύστερα με το σεντόνι. Το παιδί μας θα ήθελα να σου μοιάζει, έλεγα. Όχι, έκανες εσύ. Το παιδί μας θα ήθελα να μοιάζει εσένα. Τότε έσπασαν την πόρτα μας. Έπρεπε να χωριστούμε, Μαρία. Να χωριστούμε για να μην ξαναχωρίζουν πια οι άνθρωποι. Ακούμπησα το χέρι μου στην κοιλιά σου να αποχαιρετήσω το παιδί μας. Αντίο, αντίο. Το παιδί μας, Μαρία, θα πρέπει να μοιάζει με όλους τους ανθρώπους που δικαιώνουν τη ζωή. Τώρα θα πέφτει απότομα το βράδυ. Θα βιάζονται οι άνθρωποι στους δρόμους. Οι γυναίκες θα κλείνουν τρομαγμένες την πόρτα τους και θα αγκαλιάζουν τα παιδιά τους. Μα τα πεινασμένα πρόσωπα των παιδιών ρίχνουν στον τοίχο ένα ίσιο μαύρο, σαν τον ίσιο ενός ψωμιού. Εσύ θα κάθεσαι στο ίδιο εκείνο χαμηλό σκαμνί μας. Η στέγη όλο ένα θα στάζει. Από ένα παλιό σεντόνι θα ράβεις τα ρουχαλάκια του παιδιού μας. Θα μπαλώνεις με την πίκρα σου το κενό του χωρισμού. Άραγε φύγει ακόμα ο ουρανός που βλέπαμε από το παράθυρο. Ανθίζει πάντα στην αυλή μικρή ροδοκινιά. Ένας-ένας θα χάνονται οι εργάτες από το αντικρινό μηχανουργείο. Μα όταν χτυπάει η πόρτα μας τη νύχτα, η μητέρα σου δεν θα φοβάται πια. Θα ανάβει μοναχά τη λάμπα για να μην χάνουν το δρόμο οι μελοθάνατοι. Ύστερα θα φυσάει τη φωτιά για να έχουν ζεστασιά οι σκοτωμένοι. Και εσύ θα ανοίγεις με χέρια σίγουρα και θα φουγκράζεσαι στη νύχτα εκείνο το μεγάλο θόρυβο, εκείνο το ασίγαστο και μακρινό ποδοβολητό. Γιατί τώρα, αγαπημένη, ξέρεις. Γιατί ξέρουμε. Χιλιάδες άνθρωποι υπερασπίζονται τον κόσμο και την αγάπη μας. Ναι, αγαπημένη μου, εμείς για αυτά τα λίγα και απλά πράγματα πολεμάμε. Για να μπορούμε να έχουμε μια πόρτα, ένα άστρο, ένα σκαμνί, ένα χαρούμενο δρόμο το πρωί, ένα ήρεμο όνειρο το βράδυ. Για να έχουμε έναν έρωτα που να μην μας τον λερώνουν. Ένα τραγούδι που να μπορούμε να το τραγουδάμε. Όμως αυτοί σπάνε τις πόρτες μας. Πατάνε πάνω στον έρωτά μας. Πριν πούμε το τραγούδι μας σκοτώνουν. Μας φοβούνται και μας σκοτώνουν. Φοβούνται τον ουρανό που κοιτάζουμε. Φοβούνται το πεζούλι που ακουμπάμε. Φοβούνται το αδράχτη της μητέρας μας και το αλφαβητάρι του παιδιού μας. Φοβούνται τα χέρια σου που ξέρουν να αγκαλιάζουν τόσο τρυφερά και να μοχτούνε τόσο αντρίκια. Φοβούνται τα λόγια που λέμε οι δυο μας με φωνή χαμηλωμένη. Φοβούνται τα λόγια που θα λέμε αύριο όλοι μαζί. Μας φοβούνται, αγάπη μου, και όταν μας σκοτώνουν, νεκρούς μας φοβούνται πιο πολύ. Σ' αγαπώ όσο δεν μπορώ να σου πω με λόγια. Όλη χαρά είναι στα μάτια σου. Ολάκερη ζωή στα χέρια σου. Όλος ο κόσμος έναν τοίχο που πέφτει ο ίσκιος σου το βράδυ. Όχι, δεν θα μπορούσα να ζήσω μακριά σου, αγαπημένη μου. Όμως εμείς μπορούμε να αγαπάμε και να χωρίζουμε. Αυτό θα μείνει πάντοτε δικό μας. Αυτό δεν μπορεί κανείς να μας το πάρει. Αυτή την αγάπη, αυτό τον πόλεμο, αυτή την πίστη μας στη ζωή. Αντίο λοιπόν, αντίο. Για να είναι πάντοτε τα μάτια σου γελαστά, αντίο. Για να μην χαθούν οι όμορφες στιγμές που ζήσαμε, αντίο. Για να μην μας τρομάζει η νύχτα, να μην μας κλέβουν τον ουρανό, αντίο. Για να πάρει τέλος πια η αδικία στον κόσμο,
αντίο. Μπορεί κιόλας να σκοτωθούμε, αγάπη μου, μα ποιος το λογαριάζει? Χιλιάδες άνθρωποι πεθαίνουν κάθε μέρα, δίχως όνομα. Χιλιάδες γυναίκες ξυπνήσαν ξαφνικά το πρωί και βρέθηκαν για πάντοτε μονάχες. Τα παιδιά δεν έχουν ούτε χάδι, ούτε ψωμί. Αντίο. Ίσως να μην ξαναγυρίσω. Ένας άλλος θα κλειδώσει τα χέρια του γύρω από το ζεστό κορμί σου. Μη με ξεχάσεις. Μα όχι, όχι αγαπημένο μου, πρέπει να με ξεχάσεις. Θα πρέπει ολάκερη να του δοθείς, όπως κάποτε δόθηκες και σε μένα. Μονάχα όταν κάποτε ακούσετε ζητοκραυγές και σταθείτε στη μέση του δρόμου, κοιτάζοντας τις σημαίες μας να ξεδιπλώνονται στον ήλιο, τότε θυμίσουμε μια στιγμή μόνο. Και ύστερα σφίξτε το χέρι του και ανοίξτε το βήμα σας βαδίζοντας προς το μέλλον. Έλα λοιπόν, σκούπισε τα μάτια σου, μην κλαις. Θεέ μου, τι όμορφα μάτια. Θυμάσαι αλήθεια ένα βράδυ που καθόμαστε στο παράθυρο, μακριά ένα γραμμόφωνο και ακούγαμε δίχως να μιλάμε? Είπες, ας μην έχουμε γραμμόφωνο και ας μην βάλανε αυτή την πλάκα του για μας. Όμως αυτό το σιγαλό τραγούδι είναι δικό μας. Και αυτό το βράδυ είναι δικό μας. Και εκείνο το άστρο εκεί, κατά δικό μας. Έτσι είχες πει. Μιλάς σαν ποιητής, αγάπη μου, έκανα ξαφνιασμένος. Πέρασες τα όμορφα μπράτσα σου γύρω από το λαιμό μου και με φίλησες, όπως εσύ μονάχα ξέρεις να φιλάς. Έλα λοιπόν, μην κλαις. Έτσι μπράβο, έτσι μ' αρέσεις, να χαμογελάς. Εμείς θα ζήσουμε, αγαπημένοι μου, και θα νικήσουμε. Ό,τι κι αν κάνουν, θα νικήσουμε. Μια μέρα θα ξαναβρεθούμε. Θα αγοράσουμε τότε κι εμείς ένα δικό μας γραμμόφωνο και θα το βάζουμε να παίζει όλη την ώρα. Ναι, αγάπη μου, θα κάτσουμε κιόλας στο παράθυρο κοντά. Θα ξαναβρεθούμε μια μέρα και τότε όλα τα βράδια και όλα τα άστρα και όλα τα τραγούδια θα είναι δικά μας. Θα ήθελα να φωνάξω το όνομά σου, αγάπη, με όλη μου τη δύναμη. Να τα ακούσουν οι χτίστες από τις καλοσιές και να φιλιούνται με τον ήλιο. Να το μάθουν στα καράβια οι θερμαστές και να ανασάλουν όλα τα τριαντάφυλλα. Να τα ακούσει η άνοιξη και να έρχεται πιο γρήγορα. Να το μάθουν τα παιδιά για να μην φοβούνται το σκοτάδι. Να το λένε τα καλάμια στις ακροποταμιές, τα τριγώνια πάνω στους φράχτες. Να τα ακούσουν οι πρωτεύουσες του κόσμου και να το ξαναπούνε με όλες τις καμπάνες τους. Να το κουβεντιάζουν τα βράδια οι πλήστρες, χαϊδεύοντας τα πρισμένα χέρια τους. Να το φωνάξω τόσο δυνατά που να μην ξανακοιμηθεί κανένα όνειρο στον κόσμο. Καμιά ελπίδα πια να μην πεθάνει. Να τα ακούσει ο χρόνος και να μην σ' αγγίξει, αγάπη μου, ποτέ. Και να, που πια δεν είμαστε εμείς οι δυο μες στην αγάπη μας. Μες στην αγάπη μας, η πεθαμένη μητέρα μου ανεβαίνει έναν άσπρο λόφο και μαζεύει στα πόδια της τις αχτίδες του πρωινού. Μες στην αγάπη μας διαβαίνουν με καντάδες όλα τα σκοτωμένα παιδιά της γειτονιάς μας. Μες στην αγάπη μας όλα τα μαραμένα κορίτσια δεν αναστενάζουν πια, μα έχουν κι αυτά ένα χαμόγελο, ένα λουλούδι και ένα παλικάρι που θα του δοθούν. Και εκείνο το άλλαλο παιδάκι της γειτόνισσας μες στην αγάπη μας μπορεί και τραγουδάει. Μες στην αγάπη μας μια λάμπα φέγγει στους ταπεινούς. Μες στην αγάπη μας αχνίζει ένα ψωμί για όλους τους πεινασμένους. Μες στην αγάπη μας είναι ένα δροσερό κλονάρι, ένα σπουργίτι, μια φυσαρμόνικα. Μες στην αγάπη μας όλοι οι νεκροί δεν είναι άγνωστοι πια, μα τους φωνάζουν όπως η μητέρα τους με τα μικρά ονόματά τους. Μες στην αγάπη μας χιλιάδες άνθρωποι βαδίζουν με σημαίες, άλλος πέφτει, άλλοι τρέχουν αμέσως και σηκώνουν τη σημαία του. Κι όλο βαδίζουν κι όλο προχωράνε κι όλο πηγαίνουν με ζωτοπραδιές μες στην αγάπη μας. Και ξαφνικά, αγαπημένοι μου, είναι σαν πως να μην χωρίσαμε ποτέ. Ποιος θα μπορούσε εμάς τους δύο να μας χωρίσει? Εμείς και με όλη τούτη τη μεγάλη θάλασσα ανάμεσά μας είμαστε κοντά.
Έτσι λίγο να κάνω και πάνω από όλη αυτή τη θάλασσα θα αγγίξω τα μαλλιά σου. Θα βρω το στόμα σου. Εμείς είναι σαν να είμαστε μπροστά σε ένα ανοιχτό παράθυρο στο σπιτικό μας ένα φεγγερό πρωινό του Μάη. Κοίταξε αγαπημένη μου. Οι γυναίκες της γειτονιάς μας βγήκαν και σβεστώνουν τα πεζούλια τους. Τι περιμένουν άραγε και τα σβεστώνουν? Κάτι περιμένουν. Και εμείς περιμένουμε. Και η Ισπανία περιμένει. Καλημέρα γειτονισσές. Να και εκεί αγάπη μου, εκεί στη γωνιά, κοίταξε την άνοιξη που έρχεται. Κοίταξε αυτά τα παλικάρια που μας γνέφουνε με τα δρεπάνια. Και τα κορίτσια πίσω τους που δένουν σε δεμάτια τις ακτίνες του ήλιου. Κοίταξε, μας γνέφουν. Όλα μας γνέφουν. Καλημέρα. Και αυτοί εκεί κάτω στον ορίζοντα ανεβασμένοι σε ένα μεγάλο γιαπί, ίσως φτιάχνουν ένα καινούριο νεροφράχτη ή ίσως ένα μνημείο για τους νεκρούς μας. Μπορεί κιόλας να θέλουν να μαζέψουν μια αγκαλιά αστέρια για την αγαπημένη τους. Καλημέρα. Και εκεί στο βάθος, πολύ μακριά, κοίταξε αυτή τη γριούλα που πλέκει καθισμένη σε ένα κατόφλι της Ασίας. Ξέρεις τι πλέκει αγάπη μου? Πλέκει στην κόρη μας τις αυριανές καλτσούλες της. Καλημέρα όλα εσείς μακρινά μου αδέρφια. Ελάτε να σας γνωρίσω την αγαπημένη μου. Πέστε μου, δεν είναι όμορφη? Σαν τη ζωή και το τραγούδι αδέρφια μου την αγαπάω. Και πιο πολύ. Καλημέρα ουρανέ. Καλημέρα ήλιε. Καλημέρα άνοιξη. Ελάτε λοιπόν να σας γνωρίσω την αγαπημένη μου. Καλημέρα ευτυχία. Και όταν πεθάνουμε αγαπημένη μου, εμείς δεν θα πεθάνουμε. Αφού οι άνθρωποι θα κοιτάζουν το ίδιο αστέρι που κοιτάξαμε, αφού θα τραγουδάνε το τραγούδι που αγαπήσαμε, αφού θα ανασένουν σε έναν κόσμο που εγώ και εσύ τον ονειρευτήκαμε, τότε αγαπημένοι θα είμαστε πιο ζωντανοί από κάθε άλλη φορά. Αφού κάθε στιγμή οι άνθρωποι θα μας βρίσκουν στο ήρεμο ψωμί, στα δίκαια χέρια, στην αιώνια ελπίδα. Πώς θα μπορούσαμε αγαπημένοι μου να έχουμε πεθάνει?